Guys, σήμερα θα παίξουμε Hello Neighbor Prototype. Yes. Αποδοχή. Τι κάνει ο γείτονας? Όχι, πέρα το άφησα. Ήταν αυτό, ρε. Ανάτος. Τομάτες, κάτσε. Κοίτα ρε το βαγάσα, έκλεισε την πόρτα. Τι να κάνουμε τώρα? Πάρουμε τις ντομάτες. Κάτσε, το έχω δει αυτό. Μπορείς να τις πετάξεις. Θα είναι όμως εκεί. Ένα. Δεν το είδε. Πώς θα το κάνω να το δει όμως? Να, τώρα. Τι φλός είναι ο γείτονας? Έλα, βγες έξω από το σπίτι. Τόσες πόρτες έχεις ανοίξει. Μπορώ να τις πάρω όλες. Ακόμα κλειστό είναι. Επίσης νομίζω ότι έχουμε το μοντέλο του γείτονα, απλά με άλλο κεφάλι. Σίγουρα. Ποιος ψιθυρίζει? Ρε, το Hello Neighbor όντως έγινε horror. Αλλά δεν ξέρω πού είναι ο γείτονας. Πού είσαι ρε γείτονα? Κάτσε. Πως τώρα θα το δει? Κάτσε. Δεν το έριξα καν. Τέλεια. Τελευταίο. Τι ωραίο παιχνιδάκι. Πού? Ο Χριστός! Τι? Πού? Shit. Τι ήταν αυτό? Τώρα η πόρτα είναι ανοιχτή. Ακόμα κλειστή είναι. Άρα τι? Πρέπει να το σπάσω στο παράθυρο. Θα έρθει. Κάτσε. Να το σπάσω στο παράθυρο. Έχω καλή ιδέα, ρε. Το πριν αλφα που είχε παίξει, θυμάμαι, τσεκέρνει κιόλας. Δεν νομίζω να τσεκέρνει και εδώ. Σπάσω το. Πάμε μέσα. Ναι. Ωραία φίλε. Ούτε το πρι αλφα δεν είναι τόσο τρομακτικό. Παναγία μου. Τι ήταν? Νάτος. Ναι, κάτσε. Μπράβο γείτονα. Τι κάνεις ρε γείτονα? Κάτσε να... Αυτός ο γειτονόπουλος. Αλλά τώρα που ξέρω ότι σε κάρει, μπορώ να το σπάσω εδώ πέρα. Να το σπάσω το τέτοιο εδώ πέρα. Κάτσε. Και αυτή κλειδωμένη, εντάξει. Τι είναι αυτό? Ρε. Γείτονα ρε. Τι? Παναγία μου. Κάτσε να το σπάσω και... Δεν θα τσεκέρνει που είμαι. Ας το σπάσω και αυτό. Τι? Πόρε φίλε. Τι είναι αυτό εκεί? Μήπως να είναι το κλειδί αυτό? Καλά, θυμάμαι λίγο και στο τρέιλερ που μας έδειξε. Ας το δοκιμάσουμε. Να δούμε, είναι το κλειδί. Δεν το σχολιάζω. Τι? Πού?
Ήρθε μέσα από την πόρτα, ρε. Τι είναι αυτός? Ναι. Πάνε από την άλλη μεριά. Κάτσε να κάτσω εδώ. Δεν θα έρθει. Δεν θα έρθεις, γείτονα. Γείτονα, δεν έρχεσαι. Τι προσπαθεί να ξεκλειδώσει? Βοήθεια! Γείτονα! Τι κάνει? Σπάς το παράθυρο, ρε. Θα έρθει. Τον έσπασε το παράθυρο, yes. Νάτος, ρε. Πρέπει να πάω μέσα στο σπίτι του. Ακόμα με κυνηγάς, ρε γείτονόπουλο. Ναι. Να. Ναι, ένα κάτω. Χριστός και Παναγία. Γιατί έχει τέτοια μουσική, ρε? Ωρα, sorry. Ακόμα να ξεκλειδώσει την πόρτα του αυτός. Εδώ πέρα, Ωραίο παιχνίδι, ρε. Πρέπει να την ξεκλειδώσω εγώ την πόρτα, νομίζω. Ποιος ψιθυρίζει, ρε? Νάτος. Γείτονα. Μη. Κανένας δεν είναι εδώ, Τώρα όμως είναι. Έρχεται. Ναι. Έρχεται. Έρχεται και από τη γρήγορη μεριά, μπαγάσας. Εδώ ήταν. Κάτσε. Α, να, γιατί είναι κλειδωμένο. Α, το άνοιξα. Yes. Ποιος ήταν αυτός, ρε? Πού πήγε? Έρχεται. Φύγε. Πού ήταν? Άνοιξε. Πού ήταν? Το κλειδί. Παναγία μου και Χριστός. Ο Χριστός και η Παναγία. Αυτό το παιχνίδι θα είναι top 10 horror. Παναγία μου. Τώρα φοβάμαι να μην ανοίξω καμία πόρτα και να πεταχτεί. Εδώ είναι. Σίγουρα. Ναι. Εδώ είναι. Κλείνω πόρτα. Μπορεί να κρυφτώ πίσω από αυτήν. Εντάξει, όχι. Πίσω από αυτήν. Να φύγε. Να πάρω το κλειδάκι. Ο Χριστός και ο Απόστολος. Έχω την πόρτα έτοιμη. Πάνα! Ο Χριστός και ο Απόστολος. Το κλειδί. Φέρε το κλειδί, ρε. Φέρε το κλειδί. Πήρα το κλειδί. Τι παιχνίδι είναι αυτό, ρε. Και γιατί έχω το μόντελ του γείτονα. Κοίταξε τη σκιά μου. Σαν το γείτονα περπατάω. Και άνοιξε την πόρτα σου, ρε. Και άνοιξε, ρε, την πόρτα. Άντε πάλι στην κουζίνα. Ναι. Κάτσε να τον απασχολήσω λίγο.
Να ξεκολλήσει να τρώει ο χοντρός στο καλό σου γείτονα. Έλα. Γιατί... Α, θέλει άλλο ένα, σωστά. Γρήγορα. Ναι. Τι! Κάνε το ρε. Yes. Τα κάνεις ρε γείτονα. Κόμμα ρε κολοτσιγκούνι γείτονα. Γείτονα! Όχι ρε, άσε με να πάω. Στο καλό σου. Κάτσε να ανοίξω. Σωστά! Δεν έχει ανοίξει την πόρτα. Ωραίος ο γείτονας. Μπαγάσα. Σε σπάσω το παράθυρο. Γρήγορα. Well done. Τι well done ρε φίλε. Και τι είναι αυτό το πράσινο φως. Εντάξει. Αυτό ήταν. Έχει κάνει υπόγειο. Καλά ρε, έχει κάνει υπόγειο. Τι είναι αυτό. Πάω στο υπόγειο. Και ο Απόστολος. Λοιπόν guys, κάτσε, μπορώ να το βλέψω και την τηλεόραση. Φαντάσου να μπορώ να το βλέψω την τηλεόραση. Κάτσε να την πάρω. Ποιος ψιθυρίζει ρε φίλε. Να τους. Θα ανοίξει την τηλεόραση και θα ξαναφύγει τώρα. Θα τον στο ρίξω ρε τον κάδο μέσα. Α, όχι. Γρήγορα να μπω μέσα. Ναι. Γρήγορα. Μπες μέσα. Yes. Τι. Τι. Πού είναι. Δεν έχει υπόγειο. Εντάξει. Guys. Bye. Θα δούμε στο επόμενο βίντεο.